Έτσι ακριβώς θα ξεκινήσω την εκπομπή μου και σήμερα. Διότι όταν βρεις ένα από τα ελιξίρια της ομορφιάς, της ενυδάτωσης, της θρέψης, αλλά και της αναζωογόνησης τόσο του δέρματος όσο και των μαλλιών, αλλά και του προσώπου, του σώματος γενικότερα, νομίζω ότι αυτό το κάνεις αχώριστο φίλο σου. Και σε αυτό το κομμάτι η SM Pharmaceutical κάνει τη διαφορά. Έτσι Γιάννη μου, πάρα πολύ κοντά, γιατί οι φίλοι μας οι τηλεθεατές θα έχουν την ευκαιρία και σήμερα μέσα από το follow που θα κάνουν στο Αλέξανδρος Πετρίδης Real στο Instagram και στο Facebook Αλέξανδρος Πετρίδης να κερδίσουν το dry oil. Αυτό λοιπόν ακριβώς, το ξηρό λάδι για συστηματική ενυδάτωση και θρέψη. Και μιλάμε λοιπόν για τα πολύτιμα φυτικά έλαια αργάν, γλυκού αμυγδάλου και λεβάντας σε συνδυασμό με το ελαιόλαδο, όπου συμβάλλουν στη βαθιά θρέψη, τόνωση, αναζωογόνηση της επιδερμίδας, των μαλλιών, αλλά βεβαίως και του σώματος. Και ξεκινάω αυτή την εκπομπή με μια πάρα πολύ αγαπημένη μου συνεργάτηδα, που βεβαίως τα θέματα της ολοένα και μεγαλώνουν και πληθαίνουν. Και αν χρειάζεται και δεύτερη φορά μες τη βδομάδα και τρίτη θα είναι κοντά μας, διότι πρέπει να αναλύσουμε πάρα πολλά πράγματα. Και η οποία βεβαίως νομίζω ότι σαν ξανθό μαλλί, τα μαλλιά σου, το dry oil, το χρειάζονται τριαντάφυλλοι μπουτεράκου. Γιατί τα προστατεύει το χρώμα, τα βοηθάει από την ψαλίδα που εσείς οι γυναίκες ξέρεις ότι συνεχώς μπιστολάκια, περιποίηση, μπούκλες, ίσιωμα, τα ταλαιπωρείται πάρα πολύ τα μαλλιά. Οπότε νομίζω ότι σου βρήκα το ελιξίριο της τόνωσης και της ομορφιάς που εσύ είσαι λίγο του φυσικού και της φυσικής ομορφιάς. Οπότε αυτό είναι ένα απλό ελαιόλαδο, ένα ξηρό λάδι που κάνει πάρα πολλά θαύματα. Είπα λοιπόν στους τηλεθεατές μας ότι 5 από εσάς αυτό εδώ ακριβώς από την SM Pharmaceutical θα κερδίσετε λοιπόν το προϊόν που θα κάνετε follow στο Αλέξανδρος Πετρίδης Real στο Instagram αλλά και στο Αλέξανδρος Πετρίδης στο Facebook. Αχώριστος φίλος στο dry oil για μένα, αλλά και για όλους αυτούς που αγαπώ. Και να πούμε τι σημαίνει dry oil στην πράξη. Είναι το ξηρό λάδι στην ουσία. Και δεν σου αφήνει την αίσθηση της γυαλάδας. Της λαδίλας και της γυαλάδας καθόλου. Απλά σου αφήνει όμως την αίσθηση της φρεσκάδας, αλλά και της αναζωογόνησης. Και δράσε βάθος. Και έχει και μια φοβερή μυρωδιά πραγματικά. Τριαντάφυλλοι μπουτεράκου για την αρχή αυτής της εκπομπής και αμέσως μετά κοντά μας ένας πολύ ιδιαίτερος καλεσμένος, ο Πολυνίκης Τριγάζης, που έχουμε να μιλήσουμε για πράγματα που απασχολούν πάρα πολύ την νεολαία, αλλά και πράγματα πάρα πολύ σημαντικά γενικότερα για την νεολαία σήμερα και τα προβλήματα που αντιμετωπίζει στην εκπαίδευση, στην παιδεία, στο μέλλον και όχι μόνο. Και θα κλείσω αυτή την εκπομπή με ένα ιδιαίτερο βίντεο μόδας που ξέχασα να βάλω την προηγούμενη φορά, δεν ξέχασα, δεν πρόλαβα και ούτε υποσχέθηκα στους τηλεθεατές μου. Πάμε λοιπόν, τριαντάφυλλοι μου, έτσι επιτροχάδιν θα έλεγα, να πούμε για μία, γιατί όταν λέω επιτροχάδιν εννοώ ότι τηλεοπτικά, αν ξεκινήσουμε να μιλάμε για όλα αυτά τα μεγαθύρια και να πούμε τα πάντα, που γνωρίζετε και εμείς, χρειαζόμαστε τουλάχιστον 5 μη μου πεις. Εμείς όμως καθόμαστε στον τηλεοπτικό αυτό χρόνο μέσα στα πιο σημαντικά και πράγματα που πιθανόν κάνουν τη διαφορά και που δεν γνωρίζουν οι τηλεθεατές. Δεν γνωρίζουμε οι άγνωστες πτυχές ποια είναι η πιο ωραία άσχημη του ελληνικού κινηματογράφου. Η Γεωργία Βασιλιάδου. Ποια είναι η μοναδική προξενήκτρα καφετζού και ριχνοστάμνα. Είναι η Γεωργία Βασιλιάδου. Και πώς λέμε ακόμα και στις μέρες μας όταν κάνει κάποιος μία γνωριμία σε κάποιον άλλον, Άντε ρε Βασιλιάδου, κάνε το θαύμα σου. Λοιπόν, αυτό που κάνει το ηθοποιό σημαντικό. Και η οποία, συγγνώμη, έγινε πολύ γνωστή και μεσουράνησε σε μεγάλη ηλικία όπως και η Ρένα Βλαχοπούλη. Ακριβώς. Αυτό που κάνει τη διαφορά στο μη μου πεις, το updated, γιατί δεν ξέρω πιο ψηλά που μπορεί να φτάσει. Θα το δούμε του χρόνου, πώς θα λέγεται. Του χρόνου θα λέγεται καφές με τον Αλέξανδρο. Για πες, ονοονοήτων. Αλέξανδρε Πετρίδη, το ηθοποιό σημαίνει φως, σαν ένθετο, έδωσε την ευκαιρία να μάθουμε την άγνωστη πτυχή. Και μπορεί να μην είμαστε ακόμα η μηχανή του χρόνου, να μπορούμε να κάνουμε τα βίντεο, τις αναπαραστάσεις, αλλά ότι... με πολύ αγάπη. Βεβαίως. Με πολύ αγάπη αφήνουμε το στίγμα στους μιλάμε για τους καλλιτέχνες που αφήνουν το στίγμα τους ακόμα και σήμερα. Σαφώς. Και δεν είναι τυχαία η σειρά που πηγαίνουμε από τους πιο πρόσφατους, τους πιο παλιούς. Όλοι οι καλλιτέχνες έχουν κάτι που το έχουν αφήσει διαχρονικά. Σαφώς. Και αυτή είναι η επιτυχία τους μέσα στον χρόνο. Γεωργία Βασιλιάδου. Φτάνουμε, είναι η πρώτη ημερομηνία γέννησης που θα διαβάσουμε 1897. Τι λες, βρε παιδί. Πώς ήταν οι φίλοι του Σπύρου Μπιμπίλα? Ε? Ήτανε φίλοι. Στα τελευταία. Ναι. Πέθανε στη δεκαετία του σε ηλικία 83 ετών, τη δεκαετία του 80, η 12 Φεβρουαρίου του 80. Mm-hmm.
Η Γεωργία Βασιλιάδου είναι για μας η πιο όμορφη, χαριτωμένη, άσχημη του ελληνικού κινηματογράφου, η οποία αναδείχτηκε από τις ταινίες «Η κυρά μας η μαμή», «Ο κλέαρχος, η Μαρίνα και ο Κοντός», «Η ωραία των Αθηνών», «Η θεία από το Σικάγο» με τις φοβερές ατάκες και στη τηλεοπτική σειρά επίσης «Ο Χριστός ξανασταυρώνεται» το 1975. Εκείνη τη θυμάμαι πάρα πολύ, γιατί θυμάμαι τους ρόλους όλους αυτούς που προείπες. Ναι, γιατί οι σειρές δεν παίζονται και φοβάμαι, αν θυμάμαι καλά από το αρχείο της ΕΡΤ, ότι έχει σβηστεί μεγάλο μέρος από αυτή σαφώς, τη σειρά. Σαφώς, γίνει μεγάλη. Ήταν βασισμένη στο μυθιστόρημα του Νίκου Καζαντζάκη βεβαίως. Λοιπόν, ποια όμως είναι η πτυχή της ζωής μιας γυναίκας η οποία δεν είχε το πρόβλημα να είναι η άσχημη του ελληνικού κινηματογράφου. Και να το προβάλλει και αυτό και με τώρας. Χαρά να το προβάλλει. Να πω ένα χαριτωμένο από τη συνέντευξη της κόρης της, ότι μια φορά δεν ήταν η Γεωργία Βασιλιάδου το τέρας που λέμε, αν είναι δυνατόν, έπαιζε αυτό το ρόλο. Όχι, απλά δεν ήταν μια γυναίκα μπίμπο και τα λοιπά. Ήταν μια γυναίκα λίγο χωριατοφάτσα, ναι, και λίγο αντρογυναίκα. Έχω να πω δύο επίκαιρα από την εποχή εκείνη. Το ένα είναι που μας το περιγράφει η κόρη της, που λέει ότι μια μέρα, αφού έχει ξεκινήσει τη δεύτερη καριέρα της στις ταινίες όπως τη γνωρίσαμε μετά τα 42 έτη της, πηγαίνει στο γύρισμα και είναι περπημένη, βαμμένη, με φτιαγμένο μαλλί και πάρα πολύ ωραία ρούχα. Και τη βλέπει ο Φίνος Φιλμ και τι της λέει. Αχ, τι ωραία που είσαι. Γεωργία, θα με καταστρέψεις. Ομόρφινες, Γεωργία, θα με καταστρέψεις. Άκου, πώς του φάνηκε διαφορετική. Ναι, γιατί θα καταστρεφόταν. Όλη η ρόλη ήταν γραμμένη πάνω της και μπορεί να θεωρητικά να είναι δευτεραγωνίστρια, αλλά είναι πρωταγωνίστρια σε ένα είδος που δεν υπήρχε. Που δεν υπήρχαν πολλές, γιατί ήταν η χαριτωμένη, η όμορφη, άσχημη του ελληνικού κινηματογράφου. Η κόρη της λέει, αλήθεια, ότι δεν ξαναπήγε ποτέ περιποιημένη μπροστά στο Φίνο. Και το δεύτερο, που ήταν πολύ πιο σκληρό, θεωρώ, που της το είπε ο Νίκος ο Τσιφόρος, ο μεγάλος θεατρικός συγγραφέας των κωμωδιών. Της λέει, έχεις σκεφτεί να κάνεις ποτέ πλαστική στο πρόσωπό σου? Και του απαντάει η Γεωργία Βασιλιάδου ότι αν εγώ κάνω πλαστική, τότε θα καταστραφούν τα έργα σου. Ποιος θα τα παίζει? Ποιος θα παίζει τους ρόλους σου? Τι λες. Οπότε ήταν και αποστομωτική και συγκροτημένη. Μπράβο. Και πολύ συνειδητοποιημένη σε αυτό που έκανε και είναι προς τιμήν της και προς χαρά δικιά μας των θεατών που είναι αμίμητη στις ατάκες. Τη θεία από το Σικάγο που ρίχνει τα σκαμιά και αλλάζει τη διακόσμηση, φρεσκάρει λίγο το σπίτι για να πάρει τους γαμπρούς. Καταρχήν είναι φοβερό τέχνασμα. Σαφώς. Το έχει ξανασκεφτεί κανείς. Όχι. Και είναι τέχνασμα που νομίζω έχει καθιερωθεί ως Γεωργία Βασιλιάδου. Όσο να είναι, μπορεί να το χρειαστεί να το ξαναδούμε στις μέρες μας όλες σε μια, εκεί πάμε, σε μια εκδοχή. Σε λίγο για να βρίσκουν άντρα ή γυναίκα. Σε πετάμενα ποτό πάνω στον άλλον κατά λάθος. Τέλος πάντων, η στάμνα έγινε ποτήρι στο ναι. Ποτό του μπαρ. Πάντως αλλά κάτι θα πετάμε για να μας καταλάβουν. Και λέει, να πω αυτή την αμίμητη ατάκα που βεβαίως δεν μπορούμε να την πούμε βέβαια σε Βασιλιάδου, που λέει yes, πρέπει να κάνουμε μερικές αλλαγές, η παλιατσαρία να φύγει, και λέει θα βάλουμε ένα ωραίο σαλονάκι από τα πολύ μοντέρνα, τα very, πώς τα λέτε εσείς εδώ, γιατί έχω ξεχάσει πώς τα λέμε εμείς εκεί. Δηλαδή αμίμητα και τα αγγλικά της και οι ατάκες της και αυτά που έχουν μείνει μέσα στον χρόνο. Όμως η ζωή σαν παραμύθι ξετυλίγεται στο ηθοποιό Σημαίνει Φως από τις άγνωστες πτυχές. Γιατί πώς βρέθηκε σε ηλικία 43 ετών να κάνει το μεγάλο άλμα, όταν τυχαία σε ένα καλλιτεχνικό καφενείο γνώρισε τον Αλέκο Σακελάριο. Αυτό ήταν το πρώτο μεγάλο ξεκίνημα και της έδωσε την πρώτη της μεγάλη, τη δεύτερη κινηματογραφική καριέρα και τη μεγάλη αναγνωρισιμότητα στον κόσμο όπως τη γνωρίσαμε. Όμως η ζωή της δεν ήταν παραμύθι με την έννοια των ευκολιών. Η ίδια άνοικε σε μια οικογένεια με 10 παιδιά. Και ενώ είναι ο πατέρας της αξιωματικός του υπηκού και μπορεί να ζήσει σε ένα σπίτι που να μπορούν να ανταποκριθούν στα έξοδα, χάνεται ξαφνικά πέφτοντας από το άλογο. Η νεαρή Γεωργία αναγκάζεται να σταματήσει το σχολείο και να εργαστεί σε κατάστημα. Αχ, θέλω να κάτσω εκεί δίπλα σου, γιατί πραγματικά δεν το συζητάω, αλλά μου αρέσει έτσι να μου τα λες και να σε παρακολουθώ. Πόσο τυχαία είναι. Άρα είμαι. Λοιπόν, ναι, κάθεσαι ένα. Πηγαίνει σε ένα κατάστημα να δουλέψει και αφήνει το σχολείο πιο γρήγορα από ό,τι έπρεπε, όταν είχε το ατύχημα ο πατέρας της και έμεινε ορφανή από πατέρα. Ναι, αυτό το είχα ακούσει. Όμως, πηγαίνει σε ηλικία 15 χρονών, περνάει έξω από τη λυρική σκηνή, το θέατρο Ολύμπια, και ακούει τα τραγούδια. Ξέρεις ότι η Γεωργία Βασιλιάδου ήταν τραγουδίστρια στη λυρική σκηνή?
Αλήθεια. Αλήθεια. Από εκεί ξεκίνησε. Από εκεί ξεκίνησε. Έτσι λοιπόν ανακαλύπτει ποια είναι η πραγματική της αγάπη. Πηγαίνει στη Γενάδιο σχολή, κάνει φωνητική και ξεκινάει να εμφανίζεται από το 1903 πηγαίνει στη Γενάδιο σχολή και αρχίζει να εμφανίζεται σε διάφορες όπερες. Τι λες? Όπου οι σκηνοθέτες του ελληνικού κινηματογράφου της δώσαν ελάχιστες ευκαιρίες να τραγουδήσει. Που θα μπορούσαν να την αναδείξουν και αυτό δεν το γνωρίζουμε. Η Γεωργία Βασιλιάδου ξεκίνησε από την όπερα, από το θέατρο Ολύμπια, το κλασικό πριν μεταφερθεί η όπερα τώρα που είναι στο Ίδρυμα Σταύρου Νιάρχου, και ερμηνεύει ποικίλους ρόλους με Κιβέλη και πρόσεξε την ίντρικα της εποχής. Ενώ ξεκινάει με την Κιβέλη, η Μαρίκα Κοτοπούλη είναι το αντίπαλο δέος. Πώς λέγαμε Βουγιουκλάκη Καρέζη, ήταν η Κιβέλη Κοτοπούλη. Την βλέπει λοιπόν η Κοτοπούλη και ουσιαστικά της λέει σε ένα διαμάντι κρυμμένο ανάμεσα σε διάφορα άλλα κάρβουνα. Εγώ θα σε αναδείξω. Και παίζει σε πάρα πολλές παραστάσεις μαζί της, δεύτερους ρόλους, όπου είναι σαν το alter ego της Κοτοπούλη. Αυτά για την πορεία που δεν ξέρουμε τη θεατρική, για το πώς ξεκίνησε. Εν τω μεταξύ κάνει ένα γάμο ο οποίος δεν μακροημερεύει και αποφασίζει να αφήσει το θέατρο σε ηλικία 30 χρονών. Αλλά μάλλον δεν μακροημέρευσε ο γάμος και την περίμενε η μεγάλη καριέρα. Γιατί στη ζωή, ίσως καμιά φορά, όταν κάνουμε σχέδιο, ο Θεός γελάει. Ναι, δεν ξέρεις ποιο θα σου έρθει. Και λες ότι αυτό δεν μου πήγε καλά, αλλά μπορεί μετά από αυτό να ανοίξει μια πόρτα που να είναι ανέλπιστα πολύ καλύτερη. Ναι, σε αυτό το γάμο λοιπόν γεννάει την κόρη της, την οποία μεγαλώνει η ίδια. Και να πούμε και να στυλιτεύσουμε και κάτι για το συντηρητισμό της εποχής, ότι αυτό το μεγάλο ταλέντο κάνει αίτηση να παίξει στο εθνικό, γιατί τότε δεν ήταν. Και απορρίπτεται κλασικά. Ναι, αλλά γιατί? Γιατί ήταν μητέρα που μεγάλωνε μόνη την κόρη της. Μα τραγικό. Για λόγους ηθικής. Ναι. Της παλιάς κακής εποχής, όχι της καλής ηθικής που ξέρουμε. Όμως, άμα είναι να το έχει τύχη σου, στα 42 τη συναντάει σε ένα καλλιτεχνικό καφενείο τον Αλέκο Σακελάριο, αρχίζει και γράφει ρόλους πάνω της, κάνει τις μεγάλες αυτές επιτυχίες με τη Φίνος Φιλμ. Πες μου λίγο στην κυρά μας τη μαμή, στη θεία από το Σικάγο, πες μου αγαπημένο σου ή ωραία των Αθηνών, τη τίτλος, ή στον Κλέαρχο η Μαρίνα και ο Κοντός ή η Γαμπρή της Ευτυχίας. Όλες οι ταινίες είναι πάρα πολύ γνωστές και η Βασιλιάδου, νομίζω αυτό που λες, ο ρόλος ήταν πάνω γραμμένος και γραμμένος για εκείνη, ήταν η Γεωργία Βασιλιάδου. Δεν είχε μεγάλες αποκλίσεις ο ρόλος της γενικότερα σε αυτές τις ταινίες. Όχι, αλλά ήταν ο εαυτός της. Απολαυστική σε αυτό το ρόλο της όμορφης άσχημης που τα καταφέρνει, που είναι μοναδική. Σωστά. Αλλά είναι μοναδική η ίδια. Δεν μπορεί κάποιος να πάει να παίξει τη Βασιλιάδου. Όπως επίσης δεν μπορεί όλα αυτά που έχει κάνει να έχουν περάσει τις γενιές του σήμερα. Μιλάμε για τις περισσότερες που είναι ασπρόμαυρες οι ταινίες. Επίσης μιλάμε για ταινίες που γίνανε remake, ξαναγίνανε στις μέρες μας. Θα μου πεις, μα είναι το φοβερό κείμενο του Σακελάριου από κάτω, ή ο Φίνος Φιλμ, και ξαναγίνανε αυτές τις ταινίες. Δεν είναι τυχαίο, όλα συντελέσανε. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Θα πω και άλλα άγνωστα στοιχεία, αν μου επιτρέπεις εντάχει. Ναι, ναι. Λοιπόν, αφού ξεκινάει, λοιπόν, όπως είπαμε, η καριέρα της θεατρικά στην όπερα, αλλά την περιμένει μεγάλη καριέρα στο σινεμά και με τους ρόλους που την αγαπήσαμε, θα πούμε ότι έχει παίξει σε πάρα πολλές ταινίες, οι οποίες δεν τις θυμόμαστε τόσο πολύ. Οι Γερμανοί ξανάρχονται 1948, σταθμός στην καριέρα της. Εκεί έχει ήδη μπει στην πορεία την τροχιά του Σακελάριου που την ανέδειξε. Μια νύχτα στον Παράδεισο το 1951, το Στραβόξυλο το 1952, η Ωραία των Αθηνών βέβαια το 1954, ο Αγαπητικός της Βοσκοπούλας. Α, το θυμάμαι. Δεν θυμάμαι αυτή την ταινία, αλλά θυμάμαι την ταινία. Και το 1957, ποια είναι η χρυσή της εποχή, η κυρά μας η μαμή, το αμαξάκι, η θεία από το Σικάγο. Οι αγαπημένες της ήταν η Καφετζού, η κυρά μας η μαμή, σύμφωνα με τα λεγόμενα της κόρης της, οι Γερμανοί ξανάρχονται. Οι αγαπημένες της. Η κυρία Δήμαρχος, η Γαμπρή της Ευτυχίας, το είπαμε. Ο Θύμιος στη χώρα του γέλιου, φτάνουμε στο 63. Ήταν όλοι τους κορόιδα το 64, διπλοπενιές το 66, η Σαΐα χόρευε. Προξενήτρα πράκτορ 017. Η Περιπτερού το 1970 και η τελευταία της συμμετοχή, το Χριστός ξανασταυρώνεται στην τηλεοπτικά.
Να πούμε επίσης, γιατί το ηθοποιό σημαίνει φως, είναι οι άγνωστες πτυχές, ότι η ίδια έπαιξε το 1927 Εκάβη στο Παναθηναϊκό Στάδιο. Και είναι η πρώτη φορά που πείθει τη μητέρα της να έρθει να την παρακολουθήσει, γιατί δεν ήταν και πολύ εξοικειωμένη η δική της με την ηθοποιία. Και όταν τη ρωτάει αν ήταν καλή, της λέει η μαμά της, τι να σου πω παιδάκι μου, εγώ μόνο εσένα άκουγα. Παιδιά, πολύ γλυκό, τρόμερο, πολύ τι γλυκό, γλυκό και τρομερό χρόνο. Ένα, κατά τη διάρκεια του Ελληνοϊταλικού πολέμου, ανιδιοτελώς, ψυχαγωγεί τους φαντάρους που γυρίζουν από το μέτωπο. Και τώρα αυτό μπορεί να ακούγεται αστείο στην εποχή του ίντερνετ, της τηλεόρασης, των social media. Αλλά τότε οι άνθρωποι που γυρίζαν από τον πόλεμο, τον ακούσουν ζωντανά ένα καλλιτέχνη, ήταν η μόνη τους διασκέδαση. Με τα τραγούδια της. Γιατί και επίσης στην περίοδο της κατοχής παίζει για πρώτη φορά με τον Διονύση Φωτόπουλο. Εκεί γνωρίζει τις μεγάλες της φιλίες που της μείναν για μια ζωή, τον Αυλονίτη, τον Μυρά, την Άννα Καλουτά και συμμετέχει στα συσίτια των ηθοποιών. Είχε αυτή την αθόρυβη δράση. Είναι ο μύθος αληθινός ότι οι κομικοί μεγάλοι είναι ήσυχοι στη ζωή τους. Έχουμε και μαρτυρίες πιο μεγάλων συναδέλφων που μας το λένε. Έφυγε αθόρυβα, αλλά είναι. Συνταξιοδοτήθηκε και στην ηλικία εκείνη ξεκίνησε, συνέχισε τη μεγάλη της καριέρα, μετά τα 60. Μάλιστα, αυτό ήταν ένα πολύ πολύ μικρό δείγμα. Δεν έχει άγνωστες πτυχές που πολλές. Δεν ξέραμε όμως. Γιατί εμείς γνωρίζουμε μόνο ότι η Βασιλιάδου, εντάξει, ως μεγάλη ηθοποιό, αλλά όμως να ρίχνει τη στάμα, τη στάμνα, να κάνει την καφετζού, να κάνει την ψωνίτρα. Να είναι η άσχημη, να είναι ηθοποιός. Όμως όχι. Έχει πολύ ωραία ζωή. Τριαντάφυλλη Μπουτεράκου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε αποδεσμεύω, αλλά όμως πρόσεξε τώρα για να δεις. Λοιπόν, αποδεσμεύω Τριαντάφυλλη Μπουτεράκου για να πάω και σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Πριν όμως, όπως και εσύ Τριαντάφυλλη, αλλά και όλοι οι τηλεθεατές μας σε όλη την Ελλάδα και την Κύπρο, αλλά και το εξωτερικό, θα έχετε τη δυνατότητα με το ξηρό λάδι, αυτό ακριβώς Γιάννη που κρατάω στα χέρια μου από την SM Pharmaceutical, πραγματικά να ενυδατώσετε, να αναζωογονήσετε, αλλά αν το θέλεις όμως και να κάνετε και λίγο πιο νεανικό το δέρμα σας, να λάμψουν τα μαλλιά σας και ειδικά για τις γυναίκες το ταλαιπωρούν πάρα πολύ, άρα όμως και το σώμα σας, διότι το πολύτιμο σε φυτικά έλαια αργάν που περιέχει με το γλυκό αμύγδαλο και τη λεβάντα σε συνδυασμό με το ελαιόλαδο δίνουν αυτό το μοναδικό αποτέλεσμα. 5 λοιπόν από εσάς, ένα που κρατώ στα χέρια μου, 3 εδώ και ένα Γιάννη, ακολούθησε με, που έχω ξεχάσει γιατί το έχω κάνει χώρο στο φίλο δίπλα μου, θα γίνουν δικά σας για όλους σας θα κάνετε follow στο Αλέξανδρος Πετρίδης Real στο Instagram αλλά και στο Αλέξανδρος Πετρίδης στο Facebook. Πάω σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφω για να μιλήσουμε όπως είπα και στην αρχή για τα προβλήματα των νέων και γενικότερα την εκπαίδευση, τους νέους, όλα αυτά που αντιμετωπίζουν με έναν άνθρωπο που αγαπάει τους νέους, βοηθάει τους νέους και είναι ο πυρήνας του οι νέοι, ο Πολυνίκης που θα είναι σε πάρα πολύ λίγο κοντά μου. Μείνετε, γιατί όλα σας τα ερωτήματα θα προσπαθήσουμε να λυθούν. Γιατί ξαγρυπνάς, μάνα μου? Τώρα υπάρχει λύση. Μελατονίνη SM σε σπρέι. Με ένα ψιτ και μύθηκες. Προσέξτε, το ψιτ κάτω από τη γλώσσα για να πιάσει αμέσως. Θα με θυμηθείτε και θα κοιμηθείτε. Μελατονίνη SM σε σπρέι. Τώρα σε όλα τα φαρμακεία. Ψιτ, ψιτ. Ένα προϊόν νανοτεχνολογίας από την SM Pharmaceuticals. Η Printon Glass συνεχίζει και σήμερα την παράδοση στη μεταξωτυπική εκτύπωση υψηλών απαιτήσεων. Ελαχιστοποιεί τους χρόνους παραγωγής αλλά και παράδοσης, κάτι που απαιτείται πλέον σε ένα σύγχρονο περιβάλλον ανταγωνιστικότητας. Αποτελείται από ανθρώπους με υψηλή τεχνογνωσία που έχουν την ικανότητα να προσφέρουν δημιουργικές λύσεις κατάλληλα προσαρμοσμένες στις ανάγκες του εκάστοτε πελάτη. Προσφέρει λύσεις εκτύπωσης ακόμα και σε πολύ δύσκολες επιφάνειες με τη μέθοδο της μεταξωτυπίας, της χαλκομανίας αλλά και της ψηφιακής εκτύπωσης. Μη μου πεις updated λοιπόν και πάλι κοντά σας, δεύτερο μέρος και όπως σας είπα στην αρχή μετά από το θεατρικό μας και το ηθοποιό σημαίνει φως, αφού μάθαμε οι νεότεροι και θυμηθήκαμε οι παλαιότεροι για τη μοναδική Γεωργία Βασιλιάδου, τώρα θα πάμε να δούμε και πάρα πολλά πράγματα που πιθανόν γνωρίζουμε, παραβλέπουμε, δεν βλέπουμε και μάλιστα πρέπει να τα δούμε. Γιατί η αλήθεια μπορεί πολλές φορές να τσακίζει που λέμε κόκαλα, αλλά δημιουργεί
και είδωλα και δημιουργεί, αν το θέλεις, και καριέρες. Και αν δεν προσέξουμε ορισμένα μας βήματα, μπορεί ένας άνθρωπος ο οποίος έχει πάρα πολλά να δώσει σε αυτό που λέγεται ζωή, σε αυτό που λέγεται Ελλάδα κτλ., να μην μπορέσει. Ο καθηγητής μαθηματικών και φιλοσοφίας ο Πολυνίκης ο Τριγάζης, από την εκπομπή Κιόλας για Όλα, εδώ στον τηλεοπτικό σταθμό Hi TV, είναι κοντά μας για να μιλήσουμε για την μεγάλη του αγάπη που είναι οι νέοι, όπως είπα και στην αρχή της εκπομπής. Γεια σου, Πολυνίκη. Γεια σου, Αλέξανδρε. Και καλή σεζόν, βέβαια, στην εκπομπή σου κάθε Τετάρτη βράδυ, να πούμε 10.30 με 11.30, η εκπομπή για όλα που ουσιαστικά για δεύτερη ή τρίτη συνεχόμενη σεζόν. Για τρίτη, μάλλον. Τρίτη ουσιαστικά, όπως το βλέπουμε εμείς σαν τηλεοπτικά. Είναι μια εκπομπή όπου ασχολείται με οποιονδήποτε έχει κάτι να πει και να παρουσιάσει. Πρωτίστως να χαιρετήσω και εγώ τους τηλεθεατές σου και να σε ευχαριστήσω για την ξανά πρόσκληση στην εκπομπή σου. Κάθε χρόνο εννοείται ότι πρέπει να κάνεις το πρόγραμμα. Και να σε ευχηθώ και πάλι και σε σένα, αν και είναι δεδομένο, καλή επιτυχία στην νέα σεζόν. Λοιπόν, η εκπομπή για όλα είναι μια εκπομπή η οποία έχει σκοπό μέσα από συνεντεύξεις, από παρουσιάσεις, από αναφορές, να συζητήσει θέματα τα οποία αφορούν τον μέσο Έλληνα, καθημερινό πολίτη, θα έλεγα. Έτσι, άρα λοιπόν, ενδιαφέρεται να παρουσιάσει οτιδήποτε ενδιαφέρει έναν μέσο πολίτη, με σκοπό να τον ενημερώσει, ώστε αν κάποιος ενδιαφέρεται για αυτά τα οποία συζητάμε, να ξέρει να τα ακολουθήσει ή να τα αποφύγει. Σωστά. Και πώς. Άρα έτσι. Δεν έχει σημασία από ποιο, αν το θέλεις, κλιμάκιο της καθημερινότητας είναι ο καλεσμένος σου. Όχι. Αρκεί να έχει κάτι να δώσει τον Έλληνα ακριβώς πολίτη και στον καθημερινό άνθρωπο. Έχουμε ένα mail, Αλέξανδρο, όπως πολύ καλά γνωρίζεις, και ένα τηλέφωνο που δίνουμε στους τηλεθεατές και σύμφωνα και με τα τηλέφωνα ή τα μηνύματα που μας στέλνουν, επιλέγουμε και τους καλεσμένους. Εμείς δεν είμαστε μια εκπομπή της άμεσης επικαιρότητας, είμαστε μια εκπομπή της έμεσης επικαιρότητας, επαναλαμβάνω, με την οποία όμως η επικαιρότητα ενδιαφέρεται ένα πολύ μεγάλο πλήθος κόσμου. Σαφώς. Θέλω λίγο να σταθώ πριν και να ρωτήσω πόσο τελικά οξύμορο και διαφορετικό θα μου πεις εσύ το ρώτας αυτό που έχεις τελειώσει το Πανεπιστήμιο το Οικονομικό και κάνεις κάτι άλλο. Ναι, αλλά πόσο οξύμορο και διαφορετικό είναι ένας άνθρωπος να είναι καθηγητής μαθηματικών και φιλοσοφίας. Γιατί το ένα έχει να κάνει με το προφορικό, με το αυτό που διαβάζουμε, που αποθηκεύουμε στη μνήμη μας, πράγματα και ιστορικά και. Και το άλλο έχει να κάνει με αριθμούς. Ένα και ένα, εξίσωση επί 2, επί 5, επί 7. Είναι δύο πολύ διαφορετικά πράγματα για να τα σπουδάσει και να επιτύχει και στα δύο κάποιος και να είναι και καθηγητής. Να σου απαντήσω. Πρώτα απ' όλα, πέρα από τις πανεπιστημιακές σπουδές που ξέρω ότι έχεις κάνει και μεταπτυχιακά. Σαφώς. Έτσι, αλλά είσαι και εσύ ένας ιδιαίτερα καλλιεργημένος άνθρωπος και βέβαια θεωρώ ότι η ερώτησή σου είναι μάλλον ρητορικού σχήματος, γιατί την απάντηση την ξέρεις. Λοιπόν, ας τα πούμε για τους τηλεθεατές. Στην αρχαία Ελλάδα, αλλά και στον σύγχρονο κόσμο, όσοι έκαναν φιλοσοφία ήταν απαραίτητος και μαθηματικοί. Συγκεκριμένα, ο Αριστοτέλης, να ξέρεις τη μεταφυσική του, λέει το εξής: φιλοσοφία είναι τα μαθηματικά και τα μαθηματικά φιλοσοφία. Ποτέ δηλαδή η φιλοσοφία με τα μαθηματικά δεν ξεχωρίστηκαν. Στο σύγχρονο κόσμο όμως και συγκεκριμένα στη σύγχρονη Ελλάδα, στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, ας πούμε, και στα υπόλοιπα πανεπιστήμια, αυτοί που διδάσκουν φιλοσοφία, όπως και στα σχολεία μέσης εκπαίδευσης, είναι φιλόλογοι. Στη μεγάλη τους πλειοψηφία. Mm-hmm. Εκεί πέρα ίσως νομίζει ο κόσμος ότι υπάρχει ένας τέλειος διαχωρισμός μεταξύ φιλοσοφίας και μαθηματικών. Που στην ουσία δεν υπάρχει. Όχι, δεν υπάρχει. Και να σου πω και κάτι άλλο για να ξέρει ο κόσμος. Ποια είναι η σχέση φιλοσοφίας και μαθηματικών, Αλέξανδρε? Το διότι, όχι το ότι. Πιστεύουμε αυτό διότι. Θέλουμε αυτό διότι. Όπως και στα μαθηματικά λέμε, από εδώ έχουμε αυτό διότι έτσι. Ακριβώς το ίδιο πράγμα και λέμε και στη φιλοσοφία. Μάλιστα. Άρα η φιλοσοφία και τα μαθηματικά έχουν ένα κοινό πράγμα. Τη λογική συνεπαγωγή. Πάρα πολύ ωραίο. Και επειδή ξεκίνησα έτσι πολύ μέσα στα πράγματα, πάω τώρα να αναλύσω τα προβλήματα των νέων, όχι γενικότερα, όσον αφορά την εκπαίδευση, γιατί είναι πολλά αυτά που μπορούμε να συζητήσουμε. Θα ήθελα να περιοριστούμε στα προβλήματα των νέων όσον αφορά την εκπαίδευση και το μέλλον τους πάνω στην εκπαίδευση και γιατί τελικά οι νέοι επιλέγουν αφού τελειώσουν κάτι. Βλέπω πολλούς νέους που λένε ότι στην Ελλάδα δεν μπορούσα να κάνω τίποτα και είχα τελειώσει αυτό το πανεπιστήμιο, αυτή τη σχολή και έφυγα στη Γερμανία, στην Αγγλία, στο Λουξεμβούργο, δεν ξέρω πού, για να βρω το μέλλον μου. Αυτό με ενδιαφέρει να αναλύσουμε. Υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα που κατά καιρούς σε απασχολούν και μέσα από το Facebook και από την εκπομπή ξέρω ότι απασχολείσαι και μιλάς για αυτά. Αλλά νομίζω ότι το μέλλον των νέων όσον αφορά την εκπαίδευση είναι πολύ σημαντικό για το αύριο το δικό τους. Λοιπόν, να απαντήσω. Πρώτα απ' όλα, δυστυχώς, τα πανεπιστήμια στην Ελλάδα τουλάχιστον μοιράζουν επιτυχία ανεξάρτητα από τις ανάγκες της αγοράς εργασίας. Έτσι, και επειδή είναι μόδα πλέον στην Ελλάδα όλοι να παίρνουν ένα πτυχίο, πηγαίνουν και παίρνουν ένα πτυχίο που μετά δεν ξέρουν τι να το κάνουν.
Βεβαίως, για να είμαστε ειλικρινείς, δεν υπάρχει τόσο μεγάλη ανεργία όσο νομίζετε. Απλώς σημαίνει το εξής, αγαπητέ Αλέξανδρε. Όταν πάρει κάποιος ένα πτυχίο, έχοντας κάνει 4-5 χρόνια σπουδών, συν 2 χρόνια μεταπτυχιακά, ίσως και 3-4 χρόνια διδακτορικό, όταν κάποιος έχει σπουδάσει σε ένα πανεπιστήμιο 10 χρόνια, αισθάνεται μετά ότι η πολιτεία ή η κοινωνία, αν θέλει, έχει υποχρέωση να του βρει ένα επάγγελμα αντίστοιχο αυτού που έχει σπουδάσει, όταν αυτό που έχει σπουδάσει ίσως δεν το χρειάζεται κανένας, και αντίστοιχων χρημάτων ανάλογων με το χρόνο που έχει σπουδάσει. Έτσι λοιπόν έχουμε νέους οι οποίοι έχουν, επαναλαμβάνω, κάνει 10 χρόνια στα πανεπιστήμια και ενώ βρίσκουν δουλειές που θα ήταν ικανοποιητικές με ικανοποιητικούς μισθούς, δεν τις αναλαμβάνουν γιατί τις θεωρούν κουραστικές, γιατί τις θεωρούν ανεξάρτητες από το επαγγελμά τους, γιατί τις θεωρούν χαμηλά οικονομικά. Και έτσι λοιπόν δημιουργείται αυτή η περίφημη ανεργία. Βεβαίως δεν φταίνει οι νέοι, δεν φταίνουν τα παιδιά. Φταίει η πολιτεία και δεν εννοώ η σημερινή πολιτεία. Όλες. Τελευταίες, των τελευταίων χρόνων, οι οποίες ανοίξαν τα πανεπιστήμια, δημιουργήσαν συντεχνίες καθηγητών μέσα στα πανεπιστήμια με σκοπό να δίνουν διπλώματα, τα οποία παίρνοντας οι νέοι αυτά τα διπλώματα, μετά να μην ξέρουν τι να κάνουν. Στις μέρες μας, σε Πολυνίκη, γιατί είσαι ένας άνθρωπος που είσαι όλα σου τα χρόνια σε ένα πανεπιστήμιο, είτε με τη μορφή που εσύ σπουδάζεις, είτε ως καθηγητής. Θέλω όμως να ρωτήσω κάτι. Τελικά παίρνουμε εύκολα διπλώματα πια? Παίρνουν πολύ πιο εύκολα, Αλέξανδρε, τα διπλώματα από ό,τι τα έπαιρναν παλιότερα. Ναι. Πάρα πολύ πιο εύκολα. Μάλιστα. Και βεβαίως, αρκεί να σου πω το εξής, έχουν γεμίσει περισσότερες σχολές εκπαιδευτικού χαρακτήρα με παιδαγωγικά μαθήματα. Αλλά το θέμα δεν είναι μόνο ο παιδαγωγικός χαρακτήρας του παιδαγωγού, είναι και η γνώση του αντικειμένου. Λοιπόν, ειλικρινά σου μιλάω με το χέρι στην καρδιά και με προσωπική εκτίμηση, οι γνώσεις όσο προχωράμε υποβιβάζονται. Μειώνονται. Ποιο είναι αυτό το οποίο δημιουργεί αυτό το χάσμα και αυτό το πρόβλημα στο να μειώνονται οι γνώσεις? Είναι ότι στις θέσεις του μεταφορέα γνώσεων, του καθηγητή, του εκπαιδευτικού, του ακαδημαϊκού, κάθονται άνθρωποι που το έχουν δει, πάμε τώρα να τους τα πούμε να φύγουμε και δεν το βλέπουν πιο προσωπικά, ή ότι εμείς που καθόμαστε από κάτω, πάμε αυτό που είπες, να πάρουμε το πτυχίο, να τελειώσει το ωράριο, να γράψουμε 5 πράγματα και να φύγουμε? Θα σου πω, το δεύτερο είναι οπωσδήποτε, γιατί οι καθηγητές ικανότατοι υπάρχουν, ακαδημαϊκή ικανότητα ότι με γνώσεις υπάρχουν. Αλλά τι σημαίνει, Αλέξανδρε? Όταν έχουν εξαφανιστεί οι εκπαιδευτικές αξίες από την Ελλάδα τουλάχιστον, ο κάθε φοιτητής, ο κάθε σπουδαστής ξέρει ότι αυτό που θα πάρει βασικά δεν θα το ακολουθήσει ως επάγγελμα. Άρα τον ενδιαφέρει να πάρει ένα χαρτί που βασικά θα του ανοίξει κοινωνικές πόρτες, αλλά δεν θα του φέρει στην ουσία επάγγελμα που θα τον ανταμείψει οικονομικά. Και αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Αρκεί να σου πω το εξής. Έχουν γίνει κάτι έρευνες εδώ πέρα στην Ελλάδα και έχει αποφασιστεί μέσα από στατιστικές το εξής. Ότι για να αναλάβει κάποιος ένα επάγγελμα με το οποίο τελικά θα πεθάνει, θα πάρει σύνταξη, θα έλεγα, θα πρέπει να περάσουν 7 επαγγέλματα που πριν θα πρέπει να κάνει. Το καταλαβαίνεις? Δηλαδή θα γίνω εγώ μαθηματικός παράδειγμα, αλλά στο μεταξύ κάποια στιγμή θα καταλήξω να κάνω ένα επάγγελμα, όχι οπωσδήποτε μαθηματικού, αφού έχω περάσει από 7 άλλα στατιστικά. Καταλαβαίνεις ότι αυτό μειώνει την αξία της γνώσης και εγώ που είμαι ένας υποψήφιος σπουδαστής ή ένας φοιτητής, λέω γιατί να τα μάθω πολύ καλά. Έτσι κι αλλιώς και αυτά που θα μάθω δεν θα μου πολύ χρειαστούν, αφού μάλλον δεν θα τα δουλέψω. Πολλοί νέοι αποφασίζουν να πηγαίνουν στο εξωτερικό για να βρουν μια νέα δουλειά, για να βρουν το μέλλον τους. Ποιες χώρες για σένα πιστεύεις ότι πραγματικά, αν το θέλεις, είναι στις πρώτες επιλογές για να βρούμε ένα καλύτερο μέλλον, που στην Ελλάδα δεν μπορούμε? Οι χώρες οι οποίες έχουν αναπτυγμένη βασικά βιομηχανία. Μια χώρα, ας πούμε, που επιλέγεται πάρα πολύ συχνά, άλλο αν δεν καταφέρουν τα παιδιά να πάνε, είναι η Γερμανία. Όταν λες γιατί δεν καταφέρουν να πάνε, δεν καταλαβαίνω γιατί το έργο. Γιατί η Γερμανία δεν αντέχει να τους πάρει όλους. Να, σαφώς. Είναι απλό. Αλλά γενικά οι ευρωπαϊκές χώρες είναι οι χώρες που προτιμούν οι περισσότεροι. Και η Αμερική, αν και η Αμερική είναι λίγο πιο δύσκολη, είναι και μακριά. Φαντάζομαι ότι ένας νέος βασικά αισθάνεται ένας υποχρεωτικός μετανάστης και προσπαθεί όσο γίνεται να μην φύγει πολύ πολύ μακριά από την πατρίδα. Νομίζω ότι και παίρνεις την κάρτα σου το τέλος πάντων μέχρι 6 μήνες, γιατί το έκανε το σπάθι σε κάποιους φίλους, και μετά πρέπει να γυρίσεις πίσω ή με κάποιο τρόπο να σε δεχτούν εκεί πέρα, να σου δώσουν ειδική βίζα, να μπει σε μια διαδικασία. Βεβαίως η Αμερική είναι μια χώρα των ευκαιριών, όπως ήταν πάντα. Λιγότερο είναι πλέον η Ευρώπη. Άρα προτιμούν περισσότερο την Ευρώπη παρά την Αμερική. Ποια είναι τα επαγγέλματα για σένα μέσα από τα πανεπιστήμια που ενώ διαβάζεις πάρα πολλά χρόνια και πρέπει να μάθεις πάρα πολλά πράγματα, τελικά στην Ελλάδα πληρώνεσαι πολύ λίγο, αλλά έχεις κάτσει τα περισσότερα χρόνια για αυτό που έπρεπε να πάρει? Θα σε απαντήσω. Υπάρχουν στα πανεπιστήμια. Οι ειδικότητες είναι πολλές. Ναι, ναι. Αλλά νομίζω ότι για κάποιες ειδικότητες, σωματικά, που λέμε σκίζεις μανσέτες και κουμπιά. Θα σε απαντήσω. Η πιο μεγάλη σε χρόνο και σπουδές ειδικότητα είναι η ιατρική. Πλέον βλέπουμε γιατρούς οι οποίοι είναι άνεργοι. Πάνε να κάνουν μια ειδικότητα 2-3 χρόνια και βλέπεις παιδιά γιατρούς, εξαιρετικούς, 37-38 χρόνια, Αλέξανδρε, που είναι άνεργοι και παρακαλάνε να έχουν ένα μπελάτι 2-3 σε ένα ιδιωτικό ιατρείο που κάποτε ανοίγουν. Μετά, άλλες σχολές που ήταν κάποτε βασίλισσες των σχολών.
πολυτεχνικές σχολές, μηχανικοί, ηλεκτρολόγοι, μηχανολόγοι, όλοι αυτοί έχουν πεθάνει. Ενώ είναι σπουδών εξαιρετικών άνθρωποι, δεν έχουν δουλειά. Δεν έχουν δουλειά. Δηλαδή οι πολυτεχνικές σχολές που ήταν και είναι πενταετούς φοίτησης, ενώ οι περισσότερες είναι τετραετούς, βλέπεις δημιουργεί ανέργους μελλοντικά. Πες μου μέσα από τα πανεπιστήμια μια ειδικότητα που πιστεύεις ότι στην Ελλάδα μπορεί, αν όχι τώρα, αλλά που πάντα θα έχει πρόσφορο και καλό ευδοκιμήσιμο έδαφος. Νομίζω ότι οτιδήποτε έχει σχέση με τις νέες τεχνολογίες και την πληροφορική πλέον. Γιατί έχουμε γίνει τις τεχνολογίες, γιατί όλα πλέον θα γίνονται αυτόματα, όλα, έτσι δεν είναι. Υπάρχει, ας πούμε, σχολή στο Πολυτεχνείο που σπουδάζουν τα παιδιά ηλεκτρονικούς υπολογιστές, όπως υπάρχει και σχολή στην Πάτρα ηλεκτρονικών υπολογιστών. Αυτά τα παιδιά σίγουρα έχουν ένα λαμπρό μέλλον, αν θέλεις λαμπρότερο από τους υπόλοιπους. Ο άνθρωπος ο οποίος επιλέγει, μας βλέπουν πάρα πολλοί γονείς. Ναι. Και ξέρεις, ο γονέας, γιατί είσαι και εσύ γονιός και το έχεις ζήσει, ο γονέας πάντοτε κατά τα πρώτα κιόλας έτη που μπαίνουμε στο σχολείο, αρχίζουν και λένε εσύ θα γίνεις μαθηματικός, εσύ να γίνεις γιατρός να γίνεις. Αρχίζουν λίγο και επεμβαίνουν στο τι ακολουθεί το παιδί τους. Πώς ένας γονέας και μέχρι πόσο πρέπει να επεμβαίνει στο τι θέλει το παιδί? Είναι πέρα, πολύ σημαντικό εδώ αυτό. Εδώ πέρα θα μου επιτρέψει να χρησιμοποιήσω το πλατωνικό πρότυπο. Θα πρέπει τα παιδιά να αφήνονται να σπουδάζουν γενικά, ειδικά στις πρώτες τάξεις του δημοτικού, και να βλέπουν όσο γίνεται περισσότερα πράγματα, και τελικά τα παιδιά μόνο τους, Αλέξανδρε, να δείξουν την κατεύθυνση που θέλουν να ακολουθήσουν στους γονείς. Συνήθως οι γονείς περνάνε τα δικά τους θέλω, τις δικές τους επιθυμίες μέσα στα παιδιά. Και αυτό είναι μεγάλο λάθος. Λάθος κατεύθυνση. Βλέπουμε παιδιά που ακολουθούν τις επιθυμίες των γονέων τους, που τελικά σπουδάζουν αυτό που θέλουν οι γονείς τους, αλλά που τελικά αυτά τα παιδιά είναι δυστυχισμένα. Λέω λοιπόν εγώ, αφήστε τα παιδιά να ακολουθήσουν τον δρόμο που θέλουν, δείτε τα αν είναι παιδιά του πνεύματος ή παιδιά της χειροναξίας και αφήστε τα να κάνουν αυτό που τους αρέσει. Δεν χρειάζεται να γίνουν όλοι επιστήμονες. Σαφώς, εννοείται. Θέλω να μου πεις λίγο αν θεωρείς ότι. Και αν έχεις δει στην πράξη ότι τα ιδιωτικά πανεπιστήμια με τα δημόσια πανεπιστήμια, τα ιδιωτικά πτυχία, να μου επιτραπεί η έκφραση, με τα δημόσια πτυχία τελικά και σαν αναγνωρισιμότητα και σαν δύναμη έχουν διαφορά. Έχουν διαφορά. Θα σου πω κάτι. Η μεγάλη διαφορά είναι περισσότερο στη φήμη. Βεβαίως πάντα στην Ελλάδα προτιμιέται το πτυχίο από το δημόσιο πανεπιστήμιο. Όμως αυτό σιγά εξελίσσεται ως μύθος. Θα σου πω κάτι που είπε ένας φίλος καθηγητής και δεν θέλω να αναφέρω το όνομά του. Ας γίνει, και είναι δική μου άποψη, ας γίνει επιτέλους η ιδιωτική εκπαίδευση στην Ελλάδα νόμιμη και αποδεκτή για να πληρώνουμε λιγότερα. Πραγματικά, δηλαδή, ένα παιδί, να σου το δώσω να καταλάβεις, πηγαίνει, Αλέξανδρε, σε ένα δημόσιο πανεπιστήμιο, το ξέρεις και εσύ, και τελικά μέχρι να τελειώσει μέσα από τις απεργίες, από τις καταλήψεις, από τις αποχές, από τις αναβολές, καταλήγει αντί να τελειώσει στα 4 χρόνια να κάνει 5, 6 και 7 χρόνια και ο μπαμπάς, η μαμά στο χωριό να πρέπει να πληρώνουν. Δεν είναι τελικά τόσο τσάμπα η δημόσια εκπαίδευση πανεπιστημιακή όσο νομίζουμε. Μάλιστα. Άρα εννοείς ότι η ιδιωτική είναι πιο σίγουρη, μπορεί να πληρώνουμε κάποια χρήματα, αλλά είναι πιο γρήγορη. Η ιδιωτική είναι πιο σίγουρη, πιο συγκεκριμένη και τα μαθήματα που γίνονται. Είναι αξιόπιστη όμως. Ξέρεις, γιατί όταν άλλος πληρώνει, κατάλαβες πώς το λέω, λες ότι κάνω και λίγο τα στραβά μάτια όταν άλλος μου δίνει τόσα για τα δίδακτα κάθε χρόνο. Πλέον, κοίταξε, αυτό εξαρτάται βεβαίως από τα πανεπιστημιακά ιδρύματα. Όπως υπάρχουν καλοί και κακοί γιατροί, καλά και κακά ιατροί, έτσι υπάρχουν καλά και κακά πανεπιστήμια. Υπάρχουν πανεπιστήμια που έχουν φήμη και άλλα που δεν έχουν φήμη. Κάποιος θα πρέπει να ασχοληθεί με την αγορά εργασίας και να ψάξει να βρει ένα καλό πανεπιστήμιο που θα αντέξει και τα χρήματά του αλλά και τις ικανότητες του γιου της κόρης. Τα παιδιά λοιπόν μπαίνουν στο πανεπιστήμιο και είπαμε τελικά ποια είναι του μέλλοντος, ποια έχουν τα προβλήματα κτλ. Πόσο εύκολο είναι να μπει όμως στο πανεπιστήμιο σήμερα? Στο δημόσιο πανεπιστήμιο. Στο δημόσιο, με τα μόρια και όλα αυτά που ακούγονται. Πανεύκολο, αρκεί να σου πω το εξής. Πλέον με 7 και με 8.000 μονάδες, και για τον κόσμο που δεν καταλαβαίνει, με άριστα το 20, Αλέξανδρε. Γράφει κάποιος 7 και 8 και 9 και μπορεί να μπει σε ένα πανεπιστήμιο. Αλήθεια μιλάω. Είναι πραγματικά τώρα τραγικό. Συγγνώμη, αλλά εμείς τότε την εποχή εκείνη. Έτσι. Θυμάμαι ότι εγώ το 18,5 και έλεγα Παναγία μου, ακριβώς, απέτυχα. Βεβαίως υπάρχουν κάποιες σχολές όπως οι ιατρικές που θέλουν 18-19 και 20, αλλά για να μπει κάποιος σε ένα πανεπιστήμιο γενικά ή να μπει σε ένα ΤΕΙ και με 7 και με 8.000 μονάδες μπορεί να μπει στο πανεπιστήμιο. Εδώ τώρα με ρωτάνε πάρα πολλά, αλλά δεν μπορώ να σας απαντήσω όλα αυτά. Θα το ξαναέχουμε κοντά μας ή αλλιώς θα τα συζητήσουμε στην εκπομπή για όλα. Δείχνω από εδώ γιατί από εδώ είναι το σκηνικό του και ξέρεις πάει το χέρι μόνο του. Λοιπόν, οι γυναίκες ή οι άντρες πιστεύεις ότι στην Ελλάδα του μέλλοντος έχουν περισσότερο εύκολα τις ευκαιρίες για να έχουν
αν το θέλεις, μια αποκατάσταση του πτυχίου τους ή δεν παίζει κανένα ρόλο. Μέχρι τώρα θα έλεγα δεν παίζει κανένα ρόλο, αλλά εκτιμώ ότι στο μέλλον μεγαλύτερη δυνατότητα αποκατάστασης θα έχουν μάλλον οι γυναίκες. Αυτή είναι μια προσωπική αλλά και αιρετική, νομίζω, άποψη. Τελικά, ο άνθρωπος του Πανεπιστημίου, που πάντοτε, ας πούμε, η γιαγιά μου Θεός Χωρέστην έλεγε, επειδή και εκείνη από πανεπιστήμια και τέτοια με τρεις γλώσσες, έλεγε ότι α, αυτό το παιδί, έλεγε, ας πούμε, είναι για πανεπιστήμιο, ρε παιδί μου, το βλέπεις. Ναι. Και έτσι και για τα άλλα, τις εγγόνια, για ανήψια, έλεγε, δεν είναι για πανεπιστήμιο, τον βλέπεις, δεν. Είναι για πανεπιστήμιο. Δηλαδή, τελικά το παιδί από τη νεαρότερη, μικρότερη ηλικία μπορούμε να πούμε ότι γεννιέται με την τάση των γραμμάτων. Μπράβο. Και των τεχνών. Είναι μια πλατωνική άποψη, εκτίμηση, τα λες πολύ σωστά. Και αρκεί να σου πω το εξής. Το παιδί που είναι να πάει στο πανεπιστήμιο συνήθως χαρακτηρίζεται από μια ιδιότητα, Αλέξανδρε. Φιλομάθεια. Ένα παιδί που είναι φιλομαθές, μάλλον προβλέπεις και θα προβλέπεις σωστά ότι μάλλον θα ακολουθήσει πανεπιστημιακή καριέρα. Ο ακαδημαϊκός ή ο εκπαιδευτικός ή ο καθηγητής, πέραν από την πολύ καλή γνώση που μπορεί να έχει και πέραν από το ότι πρέπει να είναι ενημερωμένος και να βγάλει ένα πανεπιστήμιο. Το κατά πόσο μεταδοτικός είναι όμως και κατά πόσο σωστά μπορεί αυτά που γνωρίζει να τα μεταφέρει στο κοινό που έχει από κάτω, μικρότερο ή μεγαλύτερο, αυτό διδάσκεται, μαθαίνεται ή το έχεις ή δεν το έχεις. Γιατί εγώ είχα καθηγητές που πραγματικά μπορεί να μπαίνανε στην τάξη και να μπαίνανε με το κομπολόι, αλλά ό,τι λέγανε το μαθαίναμε απ' έξω και δεν διαβάζαμε σπίτι, και μπαίνανε οι άλλοι με τους φακέλους, τους θυμάμαι, με τα στυλό, με τα από εδώ, με τα από εκεί, και δεν καταλαβαίναμε γρή. Φίλοι τηλεθεατές, να ξέρετε ότι ο κύριος Αλέξανδρος Πετρίδης, πέρα από τη δημοσιογραφική και παρουσιαστική ικανότητα που τον έχετε γνωρίσει, να ξέρετε, είναι πραγματικά ένας πολύ μορφωμένος άνθρωπος που, επαναλαμβάνω, έχει κάνει και μεταπτυχιακά. Απλώς δεν συνηθίζει να λες πολύ συχνά. Δεν κάνω τέτοιες συζητήσεις, γι' αυτό είμαι εδώ για να κάνω. Και γι' αυτό, να ξέρετε, φίλοι τηλεθεατές, ο φίλος Αλέξανδρος κάνει τρεις ερωτήσεις. Λοιπόν, τα λες πολύ σωστά. Η ποσότητα των γνώσεων δεν έχει ίσως καμία σχέση με την ικανότητα μετάδοσης των γνώσεων αυτών. Αρκεί να σου πω όμως το εξής. Τα τελευταία χρόνια βγαίνουν κάτι διδακτορικά που έχουν σχέση με διδακτική, λέει, μαθηματικών και διδακτική φυσικής και κάτι τέτοια. Κάποιοι παλιότεροι καθηγητές, δεν βάζω τον εαυτό μου μέσα, που ακούνε τέτοιους τίτλους και όρους διδακτορικών, Αλέξανδρε, ανατριχιάζουν και γελούν. Mm-hmm. Τα είπες πολύ σωστά. Τέλος πάντων, φίλοι τηλεθεατές, η μεγάλη ποσότητα γνώσεων δεν σημαίνει και ικανότητα μετάδοσης. Δηλαδή, όποιος ξέρει πολλά, δεν είναι οπωσδήποτε και δάσκαλος, Αλέξανδρε, όπως σωστά το είπες πριν. Ναι, και όπως και στην καθημερινότητα, το να νομίζεις ή το να γνωρίζεις πολλά δεν σημαίνει ότι μπορείς να τα απεξέλθεις και σε όλα. Ακριβώς. Υπάρχουν άνθρωποι που γνωρίζουν πάρα πολλά και σε πολύ απλά προβλήματα καθημερινότητας κάθονται απραγείς και δεν ξέρουν τι να κάνουν. Και να πω και κάτι άλλο για να συμπληρώσω αυτό που είπες, ας πάρουμε τη μέση εκπαίδευση. Πολλοί καθηγητές, δυστυχώς, επειδή την έχω ζήσει τη μέση εκπαίδευση, το ξέρουν πολλοί τηλεθεατές, δεν είναι για την τάξη, Αλέξανδρε. Δεν είναι ότι αυτοί οι καθηγητές που δεν είναι για την τάξη πρέπει να απολυθούν. Αλλά θα μπορούσε το Υπουργείο Παιδείας να πάρει αυτούς που δεν είναι για την τάξη και να τους βάλει σε άλλα μετερίζια. Να διορθώνουν, να γράφουν θέματα, να ασχοληθούν με εργασίες συγγραφής. Αλλά δεν είναι όλοι οι καθηγητές για την τάξη. Και εδώ πέρα είναι το μεγάλο διδακτικό πρόβλημα στην Ελλάδα. Και αυτό, λοιπόν, το πνευματικό όλο ιστορικό που πρέπει να έχει ένας καθηγητής εκπαιδευτικός, όπως θέλεις, πες το πρίτανης και οτιδήποτε, ανταμείβεται για όλα αυτά τα χρόνια που έχει κάτσει εδώ στην Ελλάδα. Δεν μιλάμε για μένα που θα τελειώσω τεχνικός υπολογιστών και θα πάω σε μια εταιρεία. Μιλάω όλο αυτό που περνάει ένας άνθρωπος για να γίνει καθηγητής, για να γίνει λέκτορας, για να γίνει πανεπιστημιακός. Ανταμείβεται οικονομικά, όπως πρέπει, ναι, οικονομικά. Όχι, είναι αστεία τα ποσά. Είναι αστεία τα ποσά. Αρκεί να σου πω, ένας καθηγητής ο οποίος δεν έχει κάνει οικογένεια, δεν έχει παντρευτεί, δεν έχει κάνει τίποτα για να αφιερωθεί στην ακαδημαϊκή καριέρα και φτάνει μετά από 35-40 χρόνια να πάρει μια σύνταξη γέρος πια, θα πάρει 1.100-1.200 ευρώ σύνταξη. Μάλιστα. Αυτό νομίζω λέει τα πάντα. Λέει πάρα πολλά. Αλλά όπως έχουμε ξαναπεί στην Ελλάδα του σήμερα και γενικότερα στην Ελλάδα, ο πολιτισμός, αν το θέλεις, η γνώση, η τέχνη και όλα αυτά που μπορούν να μας κάνουν να διαφοροποιούμαστε, δεν ανταμείβονται όπως πρέπει, γενικότερα. Γιατί αν στην Ελλάδα του σήμερα ξεκινούσαμε να ανταμείβουμε τις πραγματικές αξίες όπως πρέπει, θα είχαν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα στην καθημερινότητα που τώρα γι' αυτά σχολιάζουμε, γι' αυτά μιλάμε και γι' αυτά τρέχουμε. Ακριβώς. Αυτό είναι το πρόβλημα στην Ελλάδα, νομίζω. Ότι δεν κάνουμε πολύ σωστά να μιλήσω και λίγο στα μαθηματικά, δεν κάνουμε πολύ σωστά την πράξη με το ίσον. Αν το κάναμε σωστά και ορθολογικά, η πράξη με το ίσον θα ήταν ανάλογη. Εμάς κάτι μας ξεφεύγει σε αυτή την αριθμητική πράξη. Δεν ανταμείβονται οι αξίες όπως θα έπρεπε, Αλέξανδρε. Και αυτό είναι το μεγάλο μας πρόβλημα.
Αχ, και τώρα μιλάει ένας άνθρωπος διανοούμενος, ας πούμε, με έναν άνθρωπο καλλιτέχνη. Και θα σας πω κάτι πριν κλείσω, για να κλείσω με μια πάρα πολύ ωραία μόδα που σας την υποσχέθηκα από χτες. Πολυνίκη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν κοντά μου. Κάθε Τετάρτη βράδυ 10.30 με 10.30 και μετά στο YouTube, στο κανάλι σας, βλέπει την εκπομπή για ευχαριστώ όλα. Ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση σου, Αλέξανδρε. Άκου λοιπόν, και έτσι να πάμε σε ένα μικρό break και να γυρίσω με μια μόδα εξωτερικού αποκλειστική. Η διαφορά λοιπόν των πραγμάτων ενός διανοούμενου με έναν καλλιτέχνη είναι η εξής. Ότι τα πολύ δύσκολα πράγματα, τα πολύ εύκολα πράγματα, ο διανοούμενος τα παρουσιάζει με πάρα πολύ δύσκολο τρόπο. Και τα πολύ δύσκολα πράγματα, ο καλλιτέχνης τα παρουσιάζει με πάρα πολύ εύκολο τρόπο. Αυτή είναι και μόνο η βασική διαφορά. Πάμε σε break και επιστρέφουμε με μόδα. Πόνο στο αυτί, ανακουφιστείτε άμεσα με το Oticon σε σπρέι. Ένα φυτικό προϊόν ιδανικό για πόνο, βουλωμένα αυτιά, βούισμα και κυψελίδα. Oticon σε σπρέι, το μόνο κλινικά μελετημένο. Ιδανικό για παιδιά και μεγάλους. Oticon, η νούμερο 1 επιλογή των γιατρών για τον πόνο στο αυτί. Θέλεις η μπαταρία σου να έχει δύναμη και αντοχή? Μπαταρίες by Γεωργόπουλος. Tiger, Thunder και GC by Γεωργόπουλος. Μπαταρίες φωτοβολταϊκών, αυτοκινήτων, μηχανημάτων, σκαφών, μοτό, UPS, Start-Stop, Περιστέρι, Ήλιον, Χαϊδάρι. Τηλεφωνικό κέντρο 210-5757-706 και για όλη την Ελλάδα www.gcbattery.gr. Με την εγγύηση by Γεωργόπουλος.